Και όλους τους μαθηταγιώτες τους εκμακαιριώτες, εδώ, μας χορεύουν, και δεν θα σταματώ ότι έκλεισε. Είναι καματήτρια μου, από μικρός, όταν επιάνουν η τιμή μου, οι συναγώγες μου, και τους καμπώσεις εγώ, και έμα τη μουσική, να συζήτω. Να βοηθήσετε την κυρία μου, γιατί δεν με βοηθήσετε τον Γιώργο, να δώσει και κάτι. Δώστε κύριε. Δεν θυμίζεται ένα κυρία μου, ένα κυρία το προηγούμενο φόβο του προηγούμενο, που είχε το ίδιο το λάθος λέξη, αλλά αυτό το φόβο Το γερμανικό περιοδικό Focus αποφάσισε να ρετουσιάσει την προγραμμάτιση τη διαμήνυα χωρί. Γιατί αυτή τη στιγμή ξέρω ότι η χώρα του περιφέρεται στα δυτικά. Δεν θα μπορούσε το πολιτικό σύστημα να μην μας έχει φτάσει ως εδώ. Όχι δεν είναι προηγούμενο για να πιάσει τους λέτε. Μουσικά, στην ευκαιρία μου, δεν ξέρω τι είναι τα κανάλια και οι κοινωνίες, δεν ξέρω πώς ελπίδα έχει μέσα το έργο. Είναι το γύρο Κακλαμάνι, είναι αρχή του τέστ. Και πίσω είναι ακόμα το προβλητικό. Είναι την ελευθερία και δεν θέλει. Kako primjera gdje je sve garantivi, gdje bi tebi sve nije bilo iz toga. Jer je to to. Jer na kaši kada bi dvije se posima, to sam jednog i kada ne pa na to. Io sono uscito con quei Resta Mattei si attiva da qualcosa, si attiva da qui, a Megaloni in vera necessità. Forse di grandi che daranno dietro, Luis? Luis? Έλα εδώ. Luis? Πού είναι η Λουσφέρο? Luis, έλα εδώ. Έλα. Κοίτα. Πού είναι η Λουσφέρο? Luis? Έλα εδώ. Έλα. Πού είσαι? Λουσφέρο. Τι είναι? Πω πω. Πού είναι ο Λουίς? Πού είναι ο Λουίς?
Πού είναι ο Λουίς? Το οποίο απέναντι σε ένα πόρτο, όλο αυτό το εξωτερικό δεν σχέδιο θα μου. Ότι τρία χρόνια θα συνδυάσουν. Αυτό δεν μαθαίνει. Το 1890, όταν εξακολουθούσα, μέχρι το 1947 πληρώσετε. Επομένως, μπορεί το κανένα να μείνει εδώ 10-15 χρόνια, αλλά οι συνέπειες θα μας παρακολουθούν για 17-35 χρόνια. Να καταλάβουν τα παιδιά, μιλάμε για 30 χρόνια συνέπειες. Οι πολιτικοί αρχίζουν να βλέπουν τα δικήματα που αυτοί παραγράφτανε, ο κόσμος το συνολικό άλλαξε και δεν λέω αντίο, τι λέγω, ποιο πράξεις, arrivederci, και γενικώς το μιλήσει. Ο κόσμος θα σηκώνει και να το περιμένει στα χρόνια. Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, ο κόσμος κρεμάτα όλοι. Και δεν έχω Λουίς, έλα εδώ. Λουίς, Λουίς. Πού είσαι? Έλα εδώ. Γιατί θα θυμάσουμε, έφτασα τα χρόνια της πίνας. Πού είσαι? Να κάνετε στο Πασόκ και στη Νέα Δημοκρατία. Πού είσαι? Αυτά τα χρέη προηγούμενος. Μπράβο σας. Σου μιλάω. Γιατί δεν ακούς? Βλέπουμε εσένα, Γιατί? Θα βοηθήσατε. Μπράβο σας. Μπράβο σας και δεν θέλω άλλα να πω. Κάποιος είχε ένα κουβά, Εδώ. έβαλε μέσα το δάχτυλο Έλα. και έκλεισε. Αυτοί που βγήκαν πήραν το κουβάκι και φύγανε. Πήρα το κουβαδί, θα δείτε τα γεγονότα και το ξύλο να πηγαίνει σε κανονικό δαμά. Δεν χρειάζεται. Έλα Λουίς, έλα. Έλα Λουίς. Εκείνος που μιλάτε σε βολής όλων και αυτοί που είναι οι έχοντες και κατέχοντες μικρόφωνα, οφείλουν να δώσουν τα μικρόφωνα στον κόσμο να μιλήσει. Αυτή είναι η δουλειά των επιδημήσεων. Μπουρκάρανε στην ΕΦ, η αδιόριστη εκπαιδευτική, και εκεί για να κλείνω και από την ΕΦ να την ακούσουμε. Στις 10 παρατέταρτο στο απόψε, αδιόριστη εκπαιδευτική εισέβαλαν στο στούντιο της ΕΦ στη διάρκεια του κεντρικού δευτήρου. Η διοίκηση της ΕΦ καταδικάζει την ενέργεια της βίαιης εισβολής και της διακοπής του δελτίου. Της βίαιης εισβολής. Αυτή ατύχησε στην αρχή. Είναι βία. Προτάσει καθημερινά στον Υπουργό και δεν ρωτάς ποτέ τον άλλον να μάθει. Μαζεύετε μόνο πολιτικούς μιλάτε στην ανταξίδα. Κάνετε και μερικούς μιλάτε και μηχανιστές όχι όλοι. Πάμε να ακούσουμε την δήλωση που έκανε ο. Είμαστε αδιόριστοι εκπαιδευτικοί, μέλη συλλόγων εκπαιδευτικών. Λουίς, έλα. Εκπαιδευτικών και συλλογιστικών ομιλητών εκπαιδευτικών. Αποφασίσαμε να έρθουμε στην ΕΚ για δύο λόγους. Λουίς, Ο πρώτος λόγος είναι ότι υπάρχει έλα. δημοσία σιωπής εδώ και 6 μήνες κατά μέσα μαζικής ενημέρωσης σε σχέση με τα μέτρα που περνάει η κυβέρνηση. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι θέλαμε να φτάσουμε στην τάξη το μονόλογο του Υπουργείου Παιδείας, το μονόλογο της κυρίας Διαμαντοπούλου. Τι κάνεις εκεί και δεν μ' ακούς? Πληρώνουν όλοι το κρατικό κανάλι. Άρα ο κάθε Εκεί. είναι μέτωπος της κρατικής τηλεόρασης. Αυτός ο αδιόριστος που θα μέσα του κόσμου το πληρώνει έτσι. Ναι. Και αν δεν είναι τηλεόραση, δεν είναι η φωνή του εργαζόμενου, του παραδόσου του κυβερνητικού, τότε δεν υπάρχει δημοκρατία. Του διαδεκίνει αυτή την έσφαιρη κατοχική κυβέρνηση του Ιωλάκου του κ. Παπανδρέου, με τους Γερμανοστολιάδες, η οποία κυβέρνηση ουσιαστικά μας λέει ότι στην επόμενη περίοδο θα υπάρξουν χιλιάδες απολύσεις